Όχι ρε γάμο, το χασά. Το χασά. Έγραψες όλα τα άλλα, έγραψες τα σκαψίματα. Και δεν έγραψες το πιο καλό, Λιβία μου. Λιβία μου, ξανά δεν θα πάρω τον Κάσπερ. Καστή. Αγάπη μου. Κοπελάρα μου, αγόρι μου. Τι είναι αγόρι μου? Κοίτα, έλα. Έλα, Κάσπερ, εδώ. Εδώ, έτσι, εδώ. Τι θέλετε να κάνουμε παιδάκια? Εδώ, όχι. Δεν μπορώ να κάνω παιδάκι, είναι κυρωμένη Λιβία. Είναι σωστά. Λιβία, έλα εδώ. Πόσο χρονών είπαμε ότι είναι? 3. Μικρή είναι ακόμα. Μικρή είναι ακόμα. Τα πλάκα τώρα. Την προκαλεί τώρα. Θα έχει παίξει όμως κι αυτός, η Άσονα. Θα έχει παίξει. Λιβία. Λιβία, κοίτα, μου αρέσει ο κάθε σταυροπό. Τρελαίνομαι. Λιβία. Βόλτα. Πάμε βόλτα. Θα θες τη Λιβία μου. Θα μου κάνεις τα κάκια σου. Καλή ένα κόκαλο. Αυτό με το προσούτο. Πήγα στη όπερα. Είχα πάει στο γραφείο, πήγα στο πετσό και ήρθα να πάω γυμναστήριο και να γυρίσω. Δεν θα πρέπει να το πούρια. Αυτό το γυμναστήριο που είναι? Σου είπα καλή και πριν, στην Αγίου Δημητρίου, πάνω από την Vodafone. Απέναντι από